Έτσι νομίζαμε, γιατί μέχρι να δέσει το πλοίο ήθελε ώρα ακόμα. Αλ σημαίνει θάλασσα στα αρχαία ελληνικά και πρόνοια. Αλλοπρόνοια, έτσι ονομάζεται το μικρό λιμανάκι της Οικίνου. Εδώ όμως μπορείς να κάνεις και μπάνιο. Μια παραλία με ψηλή άμμο που μας ενέπνευσε διαφορετικά. Αντί να κάνουμε καμιά βουτιά, η καλλιτεχνική μας διάθεση μας παρέσυρε σε διαφορετικά μονοπάτια. Η Αλλοπρόνοια είναι το λιμάνι της Οικίνου, παράλληλα είναι και μία από τις καλύτερες παραλίες του νησιού μας. Ουσιαστικά αναπτύχθηκε τα τελευταία 30-40 χρόνια, διότι δεν ήταν οικισμός ποτέ εδώ, ήταν απλώς η σκάλα η λεγόμενη του νησιού. Με την εξέλιξη και με την κατασκευή του λιμανιού έχει αποκτήσει μεγάλη διαθεσιμότητα σε δωμάτια και σε σπίτια. Σε αυτό το νησί όμως η αισθητική περισσεύει και δεν μιλάμε μόνο για την αρχιτεκτονική των σπιτιών. Ακόμα και η κάδη απορριμμάτων είναι όμορφη και διαφορετική. Εξωτερικά μοιάζουν με πηγάδια. Έτσι αποφεύγεται και η δυσάρεστη οσμή. Χαίρεσαι να πετάς σκουπίδια. Εδώ ζουν και οι λιγοστοί ψαράδες του νησιού, αυτοί που προμηθεύουν τα ταβερνάκια. Βέβαια με τέτοιο αέρα ποιος να βγει για ψάρεμα. Μόνο ο κύριος Κώστας τόλμησε. Δεν βλέπω ψάρια. Μπαρμπούνια, σκάρι, σκορπίνες. Ατό. Μπαρμπούνι, δέτα. Το νησί δεν έχει πολλές παραλίες. Η ποιότητα όμως δεν συμβαδίζει με την ποσότητα. Πρώτος σταθμός, η παραλία του Άη Γιώργη. Ερημική παραλία, με άσπρο βοτσαλάκι και νερά που δύσκολα τους αντιστέκεσαι. Δεύτερος σταθμός, το Διαλυσκάρι. Ένα μικρό φυσικό λιμανάκι που αν η παρέα είναι μεγάλη, ίσα ίσα που χωράει. Τα νερά πεντακάθαρα και κρυστάλλινα. Δοκιμάσαμε να την περπατήσουμε όλοι και τα καταφέραμε. Είναι ένα νησί που έχει το δικό του τουρισμό, το δικό του κόσμο. Εδώ γίνεσαι μια παρέα με όλο το νησί. Αν το επισκεφτείς μια φορά είναι σίγουρο ότι θα ξανάρθεις, γιατί απλά κάνεις φίλους. Ποιοι είναι όμως αυτοί που επιλέγουν να έρθουν εδώ? Υπάρχει τώρα μια τάση να έρχονται ορειβατικές ομάδες τελευταία. Άνθρωποι περιπατητές. Γενικά έρχεται ένας κόσμος ενός υψηλού μορφωτικού επίπεδου θα έλεγα, ο οποίος δίνει και την ιδιαιτερότητα στο νησί. Εναλλακτική ημί, η Σίκινος είναι ένα νησί με 260 κατοίκους που το αγαπούν και αγαπούν και όσους το επισκέπτονται.